Παιχνίδι σήμερα έντασης, δύναμης, ένα παιχνίδι που φάνηκε στην αρχή το χάσετε, αλλά στο τέλος φεύγετε λυπημένοι γιατί δεν το πήρατε. Πες μας δύο λόγια για τον αγώνα και εμείς είδαμε ένα ποδόσφαιρο διαφορετικό από αυτό το οποίο έπαιζε η ομάδα μέχρι τώρα. Την άποψή σου και τη συνέχεια. Θεωρώ ότι παρόλο που λέτε ότι στην αρχή φαινόταν να το χάσουμε, εγώ πιστεύω ότι είχαμε καλή παρουσία και στο πρώτο ημίχρονο. Τέταρτο, πρώτο ναι. Θεωρώ ότι κάναμε μια μεγάλη προσπάθεια. Τα παιδιά κάνανε μια τεράστια προσπάθεια. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο αντιμετωπίσαμε μια ομάδα που βρίσκεται αυτή τη στιγμή όχι τυχαία στην πρώτη θέση της βαθμολογίας. Μια ομάδα που είναι ανταγωνιστική. Όπως είπαν και τα παιδιά εδώ πέρα, ένα χωριουδάκι όπως είμαστε κι εμείς. Πιστεύω ότι το ποδόσφαιρό μας χρειάζεται τέτοιες ομάδες όπως είμαστε εμείς και το Αστέρας Σταυρού. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο είχαμε μέσα σε όλη την εβδομάδα σαν πρώτη σκέψη να μην το χάσουμε. Άμα δεν μπορείς να κερδίσεις ένα παιχνίδι, δεν το χάνεις. Αυτός είναι και ο σκοπός μας. Πιστεύω ότι προσπαθούμε σιγά σιγά να αλλάξουμε λίγο τη φιλοσοφία της ομάδας, να προσπαθήσει όσο μπορεί στο μέτρο του δυνατού και μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα που είμαστε να δείξουμε και εμείς κάποιες αρετές που έχουμε σαν ομάδα. Θέλω μέσα από την καρδιά μου να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους ποδοσφαιριστές μας, γιατί κάνουν τιτάνια προσπάθεια, κάνουν μεγάλο αγώνα. Είναι παιδιά τα οποία θέλουν πάρα πολύ να πάει η ομάδα καλά και πιστεύω ότι σιγά σιγά θα αρχίσουν και οι κόποι τους να δικαιώνονται. Να ευχηθώ καλή συνέχεια στην ομάδα του Αστέρα Σταυρού και τον συνάδελφο τον κύριο Λέντα που έχει μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Coach, πέμπτο παιχνίδι χωρίς νίκη ομάδα. Υπάρχει κάποια απογοήτευση βάσει και τις εικόνες που παρουσίασε η ομάδα στο δεύτερο ημίχρονο που κατά τη γνώμη μου δικαιούταν κάτι παραπάνω από το σημερινό παιχνίδι? Η αλήθεια είναι ότι σε εισαγωγικά το παιχνίδι, πιο πολύ για ψυχολογικούς λόγους και μετά και για βαθμολογικούς, ήταν ένα παιχνίδι το οποίο εάν το χάναμε και σήμερα, πιστεύω ότι παρόλο που θα συνεχίζαμε την προσπάθειά μας και μόνο η ψυχολογία των ποδοσφαιριστών δεν μπορεί, αν δεν παίρνεις και βαθμούς, σιγά σιγά να ανέβει. Η αλήθεια είναι ότι στο δεύτερο ημίχρονο έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένος από την προσπάθεια των παιδιών μας. Πιστεύω ότι αν μια ομάδα άξιζε να κερδίσει ήμασταν εμείς, αλλά εκεί που ήμασταν με 0 και παίρνουμε ακόμα και έστω ένα βαθμό από τον πρωτοπόρο του πρωταθλήματος, για μας είναι κάτι το οποίο στη συνέχεια μας δίνει λιγάκι ελπίδες να ταινίσουμε λιγάκι το μέλλον καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια. Την άλλη Κυριακή, ντέρμπι με την αγαπημένη σου Αναγέννηση. Για πες μας δύο λόγια. Εντάξει. Αναγέννηση που ετήθηκε σήμερα. Ναι, έχασε 2-0. Εντάξει, τώρα εμείς παρόλο που όλοι είμαστε από χωριό, παρόλο που αγαπάμε την ομάδα που βρισκόμαστε, που υπηρετούμε, όλοι κατά βάθος είμαστε Αναγέννηση. Εμείς όμως θα κοιτάξουμε την ομάδα μας, θα κοιτάξουμε το χωριό μας, θα κοιτάξουμε τους ποδοσφαιριστές μας που θα μπούμε στο γήπεδο για να προσπαθήσουμε να κερδίσουμε. Για μας τους Αρτινούς είναι ιδιαίτερο παιχνίδι, αλλά δεν πάει να είναι ένα ακόμα παιχνίδι το οποίο θα το προσπαθήσουμε, αν όχι να το κερδίσουμε, τουλάχιστον να μην το χάσουμε. Μπράβο. Να είστε καλά.